Ένας πατέρας σκοτώνει με τσεκούρι το γιο του, μεταφέρει το πτώμα του σε άλλη τοποθεσία, όπου αρχικά το καίει και στη συνέχεια την επόμενη μέρα τεμαχίζει το πτώμα και την ώρα που το βάζει σε σακούλες προκειμένου να το εξαφανίσει επεμβαίνει η αστυνομία και τον συλλαμβάνει. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Ο Απόστολος Κοσμάς ήταν ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας. Ζούσε με τη σύζυγό του την Ελευθερία και τους 3 γιους του στην Κηφισιά. Η ζωή τους ήταν φυσιολογική, μια κλασική αστική οικογένεια που ζει ήρεμα με οικονομική άνεση σε ένα ακριβό προάστιο της πρωτεύουσας. Ο Απόστολος, ένας άνθρωπος εργατικός και μορφωμένος, είχε σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός στη Γερμανία, που ήξερε 5 γλώσσες και είχε μια μεγάλη αδυναμία, τον πρωτότοκο γιο του, τον Βαγγέλη. Ένα παιδί πανέξυπνο. Όλα κυλούσαν ομαλά στην οικογένεια μέχρι που ο Βαγγέλης μπήκε στην εφηβεία. Τότε άρχισε να παρουσιάζει μια επιθετική συμπεριφορά. Όσο περνούσε ο καιρός, η κατάσταση άρχισε να γίνεται ολοένα και χειρότερη. Η οικογένεια βρισκόταν σε άρνηση. Δεν ήθελαν ή δεν μπορούσαν να φανταστούν πως όλη αυτή η έξαρση βίας είναι κάτι περισσότερο, κάτι πιο σοβαρό από μια έκρηξη ορμονών εξαιτίας της εφηβείας. Δυστυχώς, ωστόσο, δεν υπήρχε παραμικρή βελτίωση, μόνο χειρότερα γίνονταν τα πράγματα. Εκεί που όλοι ήρθαν αντιμέτωποι με τη σκληρή πραγματικότητα ήταν ο τότε 15χρονος Βαγγέλης. Μίλησε στο πατέρα του και του είπε πως ένας από τους γείτονες έμπαινε μέσα στο μυαλό του και του υπαγόρευε τι να κάνει. «Το κεφάλι μου πονάει, πρέπει να τον σκοτώσω», είπε στον πατέρα του, ο οποίος ένιωσε τον κόσμο του να καταστρέφεται. Το αφήγημα της άγριας εφηβείας που είχαν φτιάξει μέσα στο μυαλό τους έπαψε να υπάρχει. Ο Βαγγέλης ήταν ξεκάθαρο πως είχε πρόβλημα. Ακόμα και τότε, ωστόσο, η οικογένεια αρνείται να δει την πραγματικότητα. Αρχικά θεωρεί πως όλο αυτό, ό,τι και να ήταν, θα μπορούσαν να το ξεπεράσουν με αγάπη. Η κατάσταση του Βαγγέλη, ωστόσο, χειροτέρευε ραγδαία. Η οικογένεια πλέον ζούσε ένα δράμα διαρκείας. Τα βία ξεσπάσματα του Βαγγέλη ήταν πια πολύ συχνά. Χτυπούσε άσχημα και τον πατέρα και τη μητέρα του, τους έβριζε, φώναζε, έσπαγε, απειλούσε. Ο Απόστολος, προκειμένου να αποτρέψει τον εγκλισμό του γιού του, αναθέτει στον επίκουρο καθηγητή νευρολογίας και ψυχιατρικής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, κύριο Παπαγεωργίου, το δύσκολο έργο. Ο σπουδαίος επιστήμονας, ωστόσο, από ένα σημείο και μετά σηκώνει τα χέρια ψηλά και λέει στους γονείς του Βαγγέλη πως η αναγκαστική νοσηλεία είναι η μόνη λύση. Ο εγκλισμός του στη κλινική Γαλήνη δίνει τη χαριστική βολή στην οικογένεια. Η διάγνωση των γιατρών είναι σοκαριστική. Σχιζοφρένεια παρανοϊκού τύπου με ανεξέλεκτη επιθετικότητα. Ο Απόστολος δεν μπορεί να βλέπει το παιδί του κλεισμένο μέσα σε μια κλινική να βιώνει μια τραγική κατάσταση. Μία ομάδα 4-5 νοσηλευτών πιάνουν όλοι μαζί το Βαγγέλη, τον δένουν και τον κλείνουν σε ένα υπόγειο. Υπογράφει τα χαρτιά και τον παίρνει με δική του ευθύνη στο σπίτι της οικογένειας. Εξακολουθούσε να πιστεύει πως με αγάπη και την απαραίτητη φαρμακευτική αγωγή ο Βαγγέλης θα τα καταφέρει και θα επανέλθει. Η κατάσταση, ωστόσο, χειροτερεύει και χειροτερεύει και χειροτερεύει μέχρι που ο Βαγγέλης το 1995 σταματάει να παίρνει τα φάρμακά του και γίνεται ανεξέλεγκτος. Οι ειδικοί αλλά και οι αστυνομικοί κάνουν συνεχείς εκκλήσεις για επιστροφή του Βαγγέλη στη κλινική, αλλά ο πατέρας του επιμένει. Ο Βαγγέλης είναι πλέον ένα ανεξέλεγκτο αγρίμι. Όταν οι γονείς του αποφασίζουν πως ο εκ νέου εγκλισμός του είναι η μοναδική λύση, είναι πλέον πολύ αργά. Ακόμα και οι αστυνομικοί στους οποίους απευθύνθηκε ο Απόστολος του λένε πως δεν μπορούν να αναλάβουν τέτοια ευθύνη. Προτείνουν να ενημερωθεί η ΕΚΑΜ και να αναλάβει αυτή. Ο Απόστολος Κοσμάς, όταν ακούει πως θα πρέπει να αναλάβουν οι ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας, φοβάται και κάνει πίσω. Στις 7 Ιουλίου 1996 ο Βαγγέλης περνάει μια ακόμα δυνατή κρίση. «Αν μέχρι να γυρίσω δεν μου έχεις βρει λεφτά για όπλα θα σε σκοτώσω», λέει ο Βαγγέλης στον πατέρα του και φεύγει από το σπίτι. Ο Απόστολος πάει στο αστυνομικό τμήμα, εκλιπαρεί πλέον για επέμβαση της αστυνομίας. Ο διοικητής ωστόσο λείπει και οι αστυνομικοί αρνούνται να πάρουν μια τέτοια ευθύνη.
Ο Απόστολος επιστρέφει στο σπίτι. Όταν επιστρέφει και ο Βαγγέλης, εκτιλήσεται και πάλι μια δύσκολη κατάσταση, την οποία ο Κοσμάς αρνήθηκε να περιγράψει προκειμένου να προστατεύσει τη μνήμη του παιδιού του. Μετά από 10 χρόνια μέσα σε μια διαρκή κόλαση, ο Απόστολος Κοσμάς αποφασίζει να απαλλάξει από αυτό το δράμα τόσο τον γιο του όσο και την υπόλοιπη οικογένειά του. Σκοτώνει το Βαγγέλη 27 χρονών με ένα τσεκούρι. Στη συνέχεια, χωρίς να τον αντιληφθεί κανείς, μετέφερε το πτώμα στο εξοχικό της οικογένειας των Κάλαμου και το πυρπόλησε. Ο Κοσμάς επέστρεψε στο εξοχικό την επόμενη μέρα και τεμάχισε το αμπαθρακωμένο πτώμα με πριόνι προκειμένου να το εξαφανίσει. Την ώρα που τοποθετούσε τα μέλη του νεκρού γιού του σε σακούλες, η αστυνομία έκανε έφοδο και τον έπιασε παυτοφόρο. Ένας κάτοικος της περιοχής που είχε βγάλει βόλτα το σκύλο του έτυχε να περνά έξω από την οικοδομή. Η μυρωδιά οδήγησε το σκυλί στο μισοκαμμένο πτώμα. Ο γείτονας ειδοποίησε την αστυνομία και οι ένστολοι έστησαν ενέδρα με την ελπίδα πως το δράστη θα εμφανιστεί ξανά για να ολοκληρώσει το έργο του. Το έγκλημα που διέπραξε ο Απόστολος ήταν φρικτό, η κοινή γνώμη αλλά και ο νόμος ήταν αμήλικτοι με τους παιδοκτόνους. Στην περίπτωση του Απόστολου Κοσμά όμως υπήρξε συγκίνηση και επίοικια. Στο δικαστήριο έκλαιγε συνεχώς και αναρωτιόταν πως μπόρεσε να κάνει τέτοιο έγκλημα. Κατά τη διάρκεια της κατάθεσής του διέκοπτε συνεχώς και σκούπιζε τα μάτια και το πρόσωπό του με ένα μαντίλι. Ενώ κάποια στιγμή χρειάστηκε να πάρει χάπι για την καρδιά του από την οποία έπασχε, προκειμένου να καταφέρει να συνεχίσει. Οι μάρτυρες που κλήθηκαν στο δικαστήριο υποστήριξαν το κατηγορούμενο, ακόμα και η σύζυγός του που θρηνούσε για το παιδί της ήταν στο πλευρό του Κοσμά, του έσφιγγε το χέρι και έκλαιγε αδιάκοπα. Κανείς δεν έκανε λόγο για παιδοκτόνο, ο Απόστολος Κοσμάς είχε κερδίσει τη συμπάθεια μιας παγωμένης κοινωνίας. Ο ίδιος ωστόσο δεν συγχώρησε τον εαυτό του. «Σας παρακαλώ, δικάστε με 100 χρόνια, δεν με νοιάζει, μη με στεναχωρείτε άλλο. Διαβάστε από τα χαρτιά σας, πώς μπόρεσα να σκοτώσω το παιδί μου, είμαι εγκληματίας, μήπως είμαι τρελός, καλύτερα να είχα αυτοκτονήσει», λέει στο δικαστήριο. «Αν βγω από τη φυλακή θα βοηθήσω τα παιδάκια μου που έχουν την ίδια αρρώστια με το Βαγγέλη μου. Σας παρακαλώ δώστε μου μια άδεια να πάω κι εγώ στο τάφο του παιδιού μου να κλάψω, δεν έχω πάει ποτέ. Χειρότερο κακό από αυτό που με βρήκε δεν μπορεί να συμβεί. Επιθυμώ μέσα από τη φυλακή να βοηθήσω όσο μπορώ τα παιδιά μου και μετά να με βάλουν σε ένα μνήμα δίπλα στο παιδί μου, να είμαστε αγκαλιασμένοι για πάντα», συμπληρώνει κλαίγοντας και κρατώντας το κεφάλι του. «Βιώνω μία τραγωδία, χρειάζεται ένας νέος τραγωδός για να αποδώσει το δράμα μου. Ελάτε για μια στιγμή στη θέση μου και να με καταλάβετε τι περνώ», λέει η Ελευθερία Κοσμά. «Πραγματικά πονώ για τον αδερφό μου», δήλωσε του δημοσιογράφους, αλλά ήταν τέτοια η κατάσταση στο σπίτι που πραγματικά καταλαβαίνω το πατέρα μου, προσθέτει ο Κώστας, ο αδερφός του Βαγγέλη. Ο μικρός αδερφός θα πει: «Ο πατέρας μου ήταν το πρότυπό μου, προσπαθούσα να του μοιάσω σε όλα. Κατάλαβα ότι έπρεπε μόνος μου να προστατεύσω τον εαυτό μου. Κλείδωνα την πόρτα μου και άφηνα τα παντζούρια ανοιχτά. Δεν έφτυγε ο αδερφός μου, η αρρώστια του μόνο». Ο εισαγγελέας είπε στην αγόρευσή του: «Ποιος είμαι εγώ που θα κάνω τον τιμητή? Δεν έχω δικαίωμα να απευθύνω κατηγορίες ηθικής φύσεως. Βρεθείτε στη θέση αυτού του τραγικάτυχου πατέρα. Η αγάπη πάντως δεν σκοτώνει, ας τον κρίνει ο Θεός ή η κοινωνία. Λύση υπήρχε, ο εγκλισμός, αλλά ο κατηγορούμενος ήταν δέσμιος των αντιλήψεών του. Παγιδεύτηκε, εγκλωβίστηκε, φοβόταν το κοινωνικό στιγματισμό». Η ποινή που επιβλήθηκε στον Απόστολο Κοσμά ήταν κάθυρξη 15 ετών και 6 μηνών. Περίπου ένα χρόνο αργότερα, την ώρα του προαυλισμού, ο Κοσμάς κατέρευσε και λίγο αργότερα άφησε τη τελευταία του πνοή από οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια σχετικά με την υπόθεση. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.